Τρελιγόρη, πολύ μας άρεσε το τρέλερ. Ναι, άξιζε τον κόπο. Κρίμα που το βγάζουν μέσα στο καλοκαίρι. Δεν μπορούν να το βγάλουν τουλάχιστον μέσα στον Ιούνιο. Θα μιλήσω με την εταιρεία, ρε. Το καλοκαίρι που είναι πιο αλέγρο ο κόσμο. Εδώ είναι θερινό σινεμά, ναι. Μπα και ανάψουν τα αίματα. Θα το παίξουν, δεν μπορεί το θερινό σινεμά. Ωραίο είναι. Ρε παιδιά, πώ μοιράστηκε η κασέτα του παντού. Εξηγήστε το μου λίγο, δεν το κατάλαβα. Δηλαδή, α πούμε, εγώ έχω βγάλει φωτογραφίε στο iPad. Πριν την εισαγωγή, θα ήθελα να σου πω να προσέχει γενικά. Εγώ τι, τα παιδιά μου άντε και λίγο εξοχή. Δεν έχω. Γενικά δεν είναι. Λάθος κάνεις. Δεν, ούτε το εννοούσα, πλάκες τέτοιες δεν το εννοούσα προς το θέμα αυτό. Το εννοούσα προς το οτιδήποτε. Να φύγει κάτι το οποίο δεν θέλεις εσύ να το μοιραστείς με κανέναν και να είναι και αρκετά σοβαρό πράγμα. Και ξαφνικά να το δεις από συγχρονισμένα iPad. Ακριβώς. Ή από κινητά και να το πάρουν πάρα πολλοί κόσμος. Λόγω αυτού του συνέφου που λέμε. Τα προϊόντα τα Apple γενικά που είναι τα iPad, τα iPhone και τα Mac. Επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω του σύννεφου. Ναι, τα δικά σου όμως, παιδιά. Δηλαδή, ναι, το κινητό μου και το iPad έχουν ακριβώς την ίδια, ας πούμε, πώς να το πούμε, εκεί μαζεύονται όλα. Ναι, το σύννεφο, το σύννεφο, έτσι λέγεται. Το πολύ ωραίο αυτό σύννεφο. Το σύννεφο, και αν πάρω καινούριο κινητό, μέχρι να σβήσω το ένα ή να το κλείσω, να το απομονώσω, και το άλλο γράφει το ίδιο πράγμα. Αλλά τα δικά μου. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, πώς το δικό μου πρόγραμμα θα μπει στο δικό σου iPad. Αυτό το κατάλαβα. Όχι, ναι, έχεις δίκιο σε αυτό, αλλά και πάλι ακόμα και με ανθρώπους που... Όχι να πω τι κατάλαβα από την ταινία, ότι γι' αυτό το λόγο λέει όσοι κάναμε δώρο το iPad, ότι κάνανε δώρο στη μαμά τους ένα iPad και της είπανε θα στο έχουμε συντονισμένο για να βλέπεις και τις οικογενειακές μας φωτογραφίες. Καλά, δηλαδή το κάνανε για καλό. Αφεντικό το ίδιο κάνανε. Έλα, όχι, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Για να έχουν τα δεδομένα και άλλα iPad και άλλα κινητά, 2-3 κινητά, για να έχουν τα δεδομένα, που δεν είμαι της τεχνολογίας, αλλά μέχρι εκεί το έχω καταλάβει. Πρέπει να έχεις περάσει το δικό σου λογαριασμό στην καρτούλα που έχουμε όλοι. Ότι δηλαδή αγοράζουμε παιχνίδια, τα παίρνετε τι. Είσαι πολύ προχωρημένη. Παιδιά, συγγνώμη, απλά είχα την απορία. Έτσι όταν είναι. Άλλαξα το iPad, εκείνο που μου είχε σπάσει η οθόνη, που το είχε φάει ο σκύλος κτλ. Ναι. Λέω, πώς γίνεται και το καινούργιο με το που το συνδέω, ας πούμε, να έχει μέσα όλα. Και πώς το παλιό, το οποίο αν και σπασμένο, λειτουργεί, απλά είναι σπασμένο. Έχουν μείνει όλα και μου είπαν όπου περνάς το λογαριασμό σου. Δηλαδή, εγώ λέω, γράφει πού συνδέεται αυτό με την Ελένη Μενεγάκη. Η Ελένη Μενεγάκη τι έχει, ένα κινητό, δύο iPad, άσχετα από το ένα δεν παίζει. Και βγαίνει παντού. Ωραία. Το να κάνω εγώ δώρο iPad σε σένα, για να έχεις μέσα το λογαριασμό μου, πρέπει να έχω δηλώσει ότι εσύ ό,τι κατεβάζεις το πληρώνω εγώ. Έχεις δίκιο. Δηλαδή, δεν μπει στο λογαριασμό. Έχει δύο απαντήσεις, δύο σκέλη. Πρώτον, είναι ταινία. Πολύ σωστά το είπε ο Γιώργος. Άρα στην ταινία μπορεί να γίνουν διάφορα. Δεύτερον, μπορεί να είναι ένα εταιρικό δώρο. Δηλαδή να στο έχει κάνει όντως το αφεντικό σου μαζί με άλλους 10 ανθρώπους. Να έχεις μπερδέψει εσύ το δικό σου ακριβώς. Από το εταιρικό. Και μέσα στην κατάσταση του βιάζομαι λίγο να πάρω μια μουσική για να τη μοιραστώ με την οικογένεια. Γιατί όχι, αφού μου έχει κάνει 5, να δώσω και 3 στη μάνα, στον